Αποκλείεται να με κάνει hit έτσι. Έλα ρε μαλάκι. Νάτος. Πούστη. Sup y'all. Σήμερα παίζουμε με Ζβάνι R6. Τώρα άρχισα λίγο το game, Ναι. πρώτη φορά λίγο μου άρεσε. Shut the fuck! Θα παίξουμε τώρα R6. Όπως βλέπετε εδώ είμαι level 9. Και για κάνουμε invite Chris. Άι. Έτσι όπως τώρα βλέπετε ότι ο Chris μου στείλε invite. Ωραία. Ωραία, άντε πάμε. Γκραϊντάρουμε ρε, non-stop ρε, σου λέω non-stop. Θα πρέπει να πάμε πρέπει να πάω level 50 για ranked. Chat, κάναμε load. Τραχαρτάρουμε. Πάμε. Είμαστε defenders. Λοιπόν, μία μέρα παίζω αυτό το παιχνίδι, το μόνο πράγμα που ξέρω και έχω μόνο αυτόν, θα βάζω πάντα sentry σε defenders. Μόνο αυτό θα βάζω σε defenders. Γιατί μόνο αυτόν ξέρεις. Γιατί μόνο αυτόν ξέρει. Θυμίζεις σαν τον Αχμέτ ρε φίλε. Ακούς, Έλα. πες για το TikTok και το YouTube μας να το βάλουνε, να το βάλεις στο τέτοιο. Να κάνετε follow και TikTok και YouTube. Κάντε και τον Σβάνι, τον Χρήστο. Θα το βάλω. Και αυτά εκεί πέρα. Down to 10 seconds. 5 seconds. Oh my days. Σάτα ένα. Ναι. Ναι ρε, δεν μπορώ να παίξω ρε. Πόσα πράγματα είσαι ανοιχτά ρε μαλάκα. 2. Είναι, από το ίντερνετ είναι ρε. Ωραία, μη μου πυροβολείς το drone. Αυτό το drone μην το πυροβολήσεις. Το drone. Αυτό Να, εδώ. αυτό εδώ. Α, αυτό δεν είναι drone game. Τι βλάκας που είναι. Ακόμη να έρθουνε. Spotted by scan. Ποιος με κάνες. Θα νικήσουμε από χρόνο ρε μαλάκα. Αυτό μπρο κανείς δεν έρχεται. Κάτι άκουσα τώρα. Οπα, Από πού. από εκεί, Μάρκ. κάτσε. Τον έχω τώρα, περίμενε. Ωραία, ωραία. Το βρήκα. Οπα, Ω, κάτσε εγώ σε έκανα. Έλα εδώ. Παντελή, άνοιξε την πόρτα. εσύ. Εδώ είμαι. Ρε! Λαγκάρω ρε μα! Ρε! Ναι, πήγε πολύ καλά αυτό το πράγμα. Στο recording ξέρεις πως θα δεις το feed και ξέρεις πόσο λάγκαρα. Ρε, λέω, what the fuck is happening bro? Απ' το Ωραία lag, μαλάκα, τρώμε πουτσα. Ήταν τρελό lag ήταν αυτό. Ναι. Κάτσε, πρέπει να ανοίξω port. Έλα, μια χαρά τα πάει ο Ντενάρη. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Νικήσαμε, το πήραμε, ακούς. Λοιπόν, chat. Τώρα, Τώρα πρέπει να κάνω κάτι το σημείο υπάρχει. Λοιπόν, υπενθύμηση παίζω από controller και είμαστε σε PC servers, οπότε γι' αυτό τρώμε πολύ πουτσα. Ναι, γιατί δεν μπορώ να κάνω όμως. Έχουμε σκατά bomb site, ένα έχω να σου πω.
Μπραντά. Ο Μπράνταρ έκανε quit, bro. Όχι, μας έκανα να σπάει. Πού είναι ρε? 10 seconds left. 5 seconds. Ω, πήρα τσιμέντ. Op 4 has located a bomb. Λοιπόν, οπα. Όπα, Dead. κάποιον πόπα. Ωραίος. Κάτσε. Dead. Dead. Ωραίος. Πέταξε βόμβα. Τρέχα. Τι ρε. Ρε, σου είπα να τρέξεις. Πήγα να τρέξω Όπα, ρε. ρε. Έχει. Γιατί δεν έπαιξε με το βόμβα ρε? Πόσο μεγάλη ήταν για να μην το Δεν το κάνω? πέτυχα λέει ρε μαλα. Τι, αυτό δεν το σκότωσες. Ποιον ρε? Τη Φίνκα. Ποιον είχε σκοτώσει. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, γιατί ένα λεπτό. Λοιπόν, ένα λεπτό chat. Πού πήγε ρε μαλάκα ο Back. Γιάννης, Τι κοιμήθηκε. έγινε? Α, να σε. Ξέχασα. Νικήσαμε μπρο. Κάτι κατάλαβα, Όσο το περι- είδα. Όσο Κλάτσαρες, περίεργο τι να έκανες? σου φαίνεται. Τι? Πέθανα ρε, πέθανα. Αυτό θα το βάλω στο recording ρε, θα το βάλω record. Μμ. Θα τα δω στο record να δω τι έγινε ρε. Μμμ. Όποιος παίζει R6 Να γράψει στα comment τον αγαπημένο του operator. ναι. Make your way to its location and Καλά ρε, μόνο 2 μάρκαρες. Ναι ρε. Δεν είχε άλλους. Δεν βρήκα άλλους. Έλα εδώ. Περίμενε, μήπως πας και μας περιμένει ο μαλάκας. Κάτσε. Αυτό το κάνω εγώ. Με τρόμαξες ρε μαλάκα. Έλα από εδώ. Έλα. Εδώ είναι. Ναι, κάτι θυμάμαι όμως. Ωπα ρε. Δικός σου είναι. Ναι ρε, αφού attackers είμαστε. Spotted by scan. Πού ρε. Έλα, έσπασε την κάμερα, την έσπασα. Πρόσεχε! Κάνε ability εσύ. Κάνε ability. Εκεί μπορείς να με Άλλαξε, χιλάρεις. έλα. Με έκανε shit ρε. Άλλαζε position bro, είμαι full low. Αποκλείεται να με... αυτό ήταν το vid. Δεν έχει κάτι άλλο. I guess. Αυτό το match γενικά το κερδίσαμε να. Τρία Παπάρα shoes, να, έλα. Ναι! Μπράβο ρε Op 4 μαλάκα. eliminated. Yeah, actually δεν έχω κάτι άλλο. Yes, αυτό ήταν το vir. Το επόμενο vir, I don't know, σε ένα μήνα, δεν ξέρω. Okay, τα λέμε στο επόμενο, I guess. Look the outro, guys, like, bro. Look the outro, bro. That peak.